Την ίδια ώρα που ο Ουκρανός πρόεδρος Βολοντίμιρ Ζελένσκι αναρτεί πλάνα βίντεο στο λογαριασμό του στο X από τη σημερινή θεαματική επίθεση με μη επανδρωμένο αεροσκάφος στο δηληστήριο της Μόσχας και με πληροφορίες να αναφέρουν ότι πριν από λίγη ώρα οι ηγέτες της G7 αποφάσισαν να εντείνουν τις κυρώσεις κατά ρωσικών ενεργειακών εγκαταστάσεων, που σύμφωνα με Ρώσους σχολιαστές αυτό σημαίνει αύξηση των ουκρανικών επιθέσεων με UAV. Η Ρωσία από την πλευρά της ξεκίνησε στις τελευταίες ημέρες να αυξάνει τις εξόδους βομβαρδιστικών αεροσκαφών Sukhoi 34 που φέρουν βόμβες FAB με προσαρμοσμένο σύστημα καθοδήγησης, εξαπολύοντας μια πραγματική κόλαση κατά των ουκρανικών δυνάμεων, μια βροχή FAB που ισοπεδώνουν κυριολεκτικά ό,τι χτυπούν. Έτσι λοιπόν, τα τελευταία 24 ώρα οι Ρώσοι απάντησαν στους Ουκρανούς κάνοντας τα όλα ίσωμα, με τα χτυπήματα που τουλάχιστον καταγράφηκαν σε βίντεο να ξεκινούν με τη χρήση των πανίσχυρων βομβών FAB 1500 και FAB 3000 στο Ντόνεσκ κατά της 4ης ξεχωριστής ταξιαρχίας ταχείας αντίδρασης της Ουκρανικής εθνοφρουράς κοντά στο χωριό Μπελίτσκογε και κατά της 63ης ξεχωριστής κινητής ταξιαρχίας των Ουκρανικών ενόπλων δυνάμεων κοντά στο Τσούροβο. Εν συνεχεία είχαμε νέα επίθεση στο Ντόνεσκ, με αυτή τη φορά οι στόχοι να βρίσκονται στην περιοχή του Κράματος, όπου χτυπήθηκαν με βόμβες FAB 250, FAB 500 και FAB 3000 η 10η ξεχωριστή ταξιαρχία αεροπορικής εφόρμησης των Ουκρανικών ενόπλων δυνάμεων κοντά στο χωριό Ράι Αλεξάνδροβκα, η 63η ξεχωριστή μηχανοκίνητη ταξιαρχία των Ουκρανικών ενόπλων δυνάμεων κοντά στο χωριό Τσούροβο και η 60η ξεχωριστή μηχανοκίνητη ταξιαρχία των Ουκρανικών ενόπλων δυνάμεων κοντά στην πόλη Λιμάν. Τέλος, είχαμε ακόμα μια καταγραφή ρωσικού ισοπεδώματος κατά κέντρων ελέγχου UAV και σημείων προσωρινής ανάπτυξης μονάδων των Ουκρανικών ενόπλων δυνάμεων, όπου χρησιμοποιήθηκαν δύο FAB 1500 για να χτυπήσουν ένα κέντρο ελέγχου UAV της 81ης ξεχωριστής αερομεταφερόμενης ταξιαρχίας κοντά στη Νικολάευκα και μία FAB 1500 για να χτυπήσει ένα κέντρο ελέγχου UAV της 61ης ξεχωριστής κινητής ταξιαρχίας κοντά στο Τσούροβο. Όλα ίσωμα λοιπόν από τη ρωσική πολεμική αεροπορία που αύξησε κατά πολύ τις επιθέσεις με βόμβες FAB, ενώ η Ουκρανία από την πλευρά της συνεχίζει να ασκεί πίεση με τις συνεχιζόμενες επιθέσεις κατά ρωσικών ενεργειακών εγκαταστάσεων, που όμως δεν έχει φέρει ακόμα κάποια αποτελέσματα όσον αφορά τις εξελίξεις στα πεδία του μετώπου. Παρ' όλα αυτά, θα πρέπει να πούμε ότι και σήμερα, πριν από λίγη ώρα, είχαμε νέα δήλωση από την πρόεδρο της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, Ursula von der Leyen, που είπε ότι τα δεδομένα αλλάζουν για την Ουκρανία, η κατάσταση το 2026 είναι πολύ διαφορετική από το 2025, η Ουκρανία κρατάει με θάρρος την πρώτη γραμμή, η κόπωση της Ρωσίας φαίνεται ανοιχτά. Αυτή είναι η ώρα να διπλασιάσουμε την υποστήριξή μας. Αναμένουμε λοιπόν να δούμε πώς θα εξελιχθεί η ρωσο-ουκρανική σύγκρουση το επόμενο χρονικό διάστημα, αν θα έχουν επιπτώσεις οι ουκρανικές επιθέσεις στις ρωσικές στρατιωτικές επιχειρήσεις ή αν θα πέσουν σε ρωσικά χέρια και εναπομείνοντας μεγάλες πόλεις του Ντόνεσκ, όπου και υπάρχει μεγάλη κινητικότητα. Εσείς τι πιστεύετε ότι θα συμβεί? Γράψτε μας στα σχόλια.